με, μα να ξέρεις πως αγαπώ σε, έντροπη και αρρώντωσε, ανεκολάσιωτος ο παράδεισο που μα να ξέρεις πως αγαπώ.σε έντροπη και να ρωτώσε αν κολλάσει ο κόσμος ο παράδεισο που και τρανώνεν και το παραπόνος πατέρα πόνεν τρανώνεν το παραπόνος και πατέρα πόνεν και πολλά παιδεία τρανίνες ένα σου μας σκέπτενε πολλά παιδεία τρανίνες και ένα σου μας σκέπτενε. Έβγαιζε τελευταία ορέσεις και κατακίζες ο Γιάννης όχι στα τελευταία ορέσεις και κατακίζες ο Γιάννης και νόλια αγριολούδα να βγαίνει να πάνεις και νόλια αγριολούδα να έβγε. Που τα αγγίβεις τώρα. Γεια σου Γεωργιάδη. Καλή κολλιά. Ο πατέρα μάνα αψυχομάχη κούξουν όλα τα παιδιά για να πονεύσει όσο πάει να νίτσα φέρντε άγγελος σου φεύγω κηρύμα στον κόσμο με παράπονο φεύγω κηρύμα στον κόσμο με παράπονο όσο πάει να νίτσα φέρντε άγγελος σου Γεια σου Πλούταρχε. Μάνα τσουπώσω την πόρτα τα παραθύρα για να ραεύω τον πατέρα πως και να πως και να δάω κύριε κι αναπανάμε κι άσε με τερώ τη στράτα άλλο μηδάμε πως και να δάω κύριε κι άλλο μανάμε άσε με τερώ τη στράτα άλλο μηδάμε. Ευχαριστούμε πολύ. Πλούταρχε Πανταΐκα, πρώτη φορά έρχομαι σαν το Μανιήρης. Ελπίζω και του χρόνου έμεινα έκπληκτος. Μεγαλύτερο. Να είστε καλά.